Flight Simulator όταν μια Sony Vega 32 inch έπεσε στο κεφάλι της. Μετά από μια κουραστική μέρα στο δρόμο, γυρνά σπίτι και βγάζει τις κάλτσες σου. Ξέρεις ότι θα τις πετάξεις τάβλητα, αλλά παρόλα αυτά πριν τις ρίξει μέσα, τις μυρίζει μια φορά. Εντάξει. Γιατί παίζει με τους καθιερωμένους τηλεοπτικούς κανόνες ενός ψυχαγωγικού talk show. Λίγο μπουρουμπουρου, λίγα βιντεάκια, ένας καλεσμένος, μια μπάντα. SARS. Επίθεση υποπόταμου. Όχι, δεν κάνω πλάκα. Τώρα έχουμε και σένα να τους σιγοντάρεις και να καθυστερείς την ουρά ακόμα περισσότερο. Πάρε τα λεφτά, δώσε το φαΐ, πες να περάσει ο επόμενος γρήγορα και κάτσε στο γάτζο. Ακούς μουσική στο δωμάτιό σου και χορεύεις, χτυπιέσαι ή κάνεις πως παίζεις κιθάρα, αλλά μετά μπαίνει μέσα η μάνα σου και αρχίζει να περπατάς γύρω-γύρω σαν το μαλάκα και κάνεις ότι συγυρίζεις και πασπατεύεις όποιο άσχετο αντικείμενο είναι πιο κοντά για να την πεις ότι δεν έκανες τον καραγκιόζ εκείνη την ώρα που σε σημερινά λεφτά μας αντιστοιχεί σε πάρα πολλά φράγκα. Δυστυχώς όμως όλα πήγαν τσάμπα. Τον Μάιο του 1940 ο γερμανικός στρατός έσπασε τη γραμμή Μαζινό, εφαρμόζοντας μια ιδιοφυή τακτική γνωστή ως «Πάμε από γύρω, μάγκες!» Σωστά. Όχι, γιατί υπάρχει και το εσουρού στη μέση. Ας δούμε άλλο ένα απόσπασμα από τη συνέντευξή μου στους παιδες. Όταν φοράς φακούς επαφής ή σιδεράκια ή ακουστικά βαρικοΐας, τι νομίζω ότι κάνεις? Αν το πάτε, αυτό το πιπ που ακούσατε το βάλανε για να καλύψουν τη λέξη ηλίθιε. Επίσης, ηλίθιο ψολομπούκομα, η φυσική ζωή του είδους Homo sapiens δεν είναι μοναχική. Όλα τα παιδιά γεννιούνται με κάποια κοινωνικά ένστικτα όπως η γλώσσα, ο αλτρουισμός, η αίσθηση δικαιοσύνης και ο ιεραρχικός ανταγωνισμός. Υπάρχουν 10 με 15 συγκεκριμένα τραγούδια που σε ανατριχιάζουν. Δεν ξέρεις γιατί, δεν χρειάζεται να τα αγαπάς ή να τα μισείς αυτά τα τραγούδια, απλά σε ανατριχιάζουν. Και πάντα πρόθυμος για ξύλο. Σε όλα τα μαθητικά του χρόνια ακούγε mainstream metal και το διαφήμιζε με κάθε ευκαιρία. Μαύρο φλάιμερ αυτό κιλεμόλ και κονκάρτε στο μανίκι, άδεια τσάντα πόλο που γράφει Manowar με μπλάνκο, τζιν ή μισολίνας με ορειβατικό κρίκο σιδερογροθιά, έχει και μια τσάντα ταχυδρόμου με γραμμένα ποίηματα πάνω και την κουβαλάει μαζί του πάντα. Αλλά δηλώνει φανατικός οπαδός του metal. Όταν δεν είσαι να συμπαδίσει μια μπάντα, θα βρει κάτι άγνωστους παπάρες που παίζουν Japanese Industrial Sludgecore ή κάτι τέτοιο και θα σου πλασάρει στα σούπερ ακατέργαστα διαμάντια που αυτός και μόνο ανακάλυψε. Είναι πεζοναύτης εν καιρό πολέμου. Και μάλιστα στην Αμερική δεν γίνεται επιστράτευση, άρα στην ουσία είναι ένας πληρωμένος δολοφόνος. Μα επιτέλους αποκτάμε το στολίδι που πραγματικά περιμέναμε. Έτσι είναι, φίλε, τι νομίζεις, ότι μπορεί να έρχεται το κάθε τσουτσέκι και να διακοσμεί την πλατεία Ομονίας με κάτι όμορφο? Τα ρούχα του στην κατάταξη είναι συνήθως υπερβολικά ξεβαμμένο τζιν με 200 εκατομμύρια φερμουάρ.